Φραντσέσκο δίνει το ρυθμό. Ανάμνηση και αφορμή για ένα λεύκομα χαρισμένο στον ίδιο και στα λιγοστά πια παιδεία γκρέκα της Καλαβρίας. Οι κοινές αναμνήσεις με τον Μίμο ξανά φέραν εκείνη την Πρωτομαγιά. Τότε ρώτησα για τον Εμίλιο, τον Διέγκο, τη μάνα σου την Τερέζα, τον Τζοβάνι, τους γέροντες. Για σένα δεν ρωτούσα. Περίμενα... Σημειώσεις του 1983. Γκαλιτσανό, 16 Οκτωβρίου. Ο Φραντσέσκο είναι εδώ λοιπόν, ανάμεσα στους λιγοστούς κατοίκους που απόμειναν στο παλιό χωριό. Το πείσμα τους ρυθμός στα χέρια του και αυτός ξεσπάει το δικό του πείσμα πάνω στον τέφι σαν άλλος ήρωας του Γκαβίνο Λέντα στο Πάντρε Παντρόνε. Το χωριό αμήλικτο, του ορίζει 15 χιλιόμετρα ποδαρόδρομο την ημέρα για το σχολείο. Συχνά μες στα χιόνια. Θέλει να τελειώσει το σχολείο, να φύγει, να πάει στην πόλη να σπουδάσει. Σήμερα είναι σχόλιο, όπως και τότε. Μόνο που το χωριό έχει αλλάξει. Εκείνη την Πρωτομαγιά δεν τη θυμάται, λέει. Ήταν 4 χρονών ο Φραντσέσκο το 75, τότε που τον Γκαλιτσανό είχε ακόμα την όψη ενός ζωντανού χωριού. Get out.